ο νηφίος της Εκκλησίας, λόγχε και εντύθη, λόγχε και εντύθη, ο Υιός της ο Παρθένου, Υιός της Παρθένου, προσκυνούμε σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμε σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμε σου τα πάθη Χριστέ, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ. δείξον ημί και την ένδοξον σου Ανάσταση, και την ένδοξον σου Ανάσταση, διε τον Θεό ημών και τέψομαι. Ελέησον και ελέησον και ελέησον. Σοφίαν και ακούσαμεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύματι σου. Εκ κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ. Τι επαύριον ήτησες τι μετά την Παρασκευήν, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες, Κύριε, νύστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπεν έτιζον, μετά 3 ημέρας εγείρωμε. Και έλευσαν να ασφαλιστήνε των τάφων έως της 3ης ημέρας. Μήποτε ερχόντες οι μαθηταί αυτού νυχτός, κλέψωσιν αυτόν, και είπωσι το λαό, η γεύση από τον νεκρόν, τέστε η εσχάτη πλάνη, χείλων της πρώτης. Έφυγε αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδία, μη πάγετε ασφαλίσασθεν, ως είδατε. Οι δε πορευθέντες εισφαγίσαντο το τάφον, σφραγίσαντες το λίθον μετά της κουστοδίας.